Και το δεύτερο περιμένω, το πρώτο αυτό, κατάρριξη της γραβάτας δια νόμου, και το δεύτερο περιμένω να γίνει ένα outing στους ομοφυλόφιλους συντρόφους που είναι στην κυβέρνηση. Αυτό πραγματικά το περιμένω, επειδή όχι, outing, να βγούνε και να δηλώσουν ότι είμαστε ομοφυλόφιλοι επίσημα, όσοι είναι, και είναι αρκετοί, έτσι, και τους βλέπουμε. Λοιπόν, δηλαδή, τι να πω τώρα, αυτός ο άντρας, ο Βαρουφάκης ο Γιάννης, ο οποίος με τον Λαζαρίδη είχε μια προεκλογική συμμαχία στο Sky. Με τον Λαζαρίδη, τον Χρήσανθο, ο οποίος είναι συμμαθητής μου. Δηλαδή, είναι θέμα ουσίας τώρα, αν είναι γκέι ή όχι. Πρέπει να μας πεις γιατί. Να σας πω ακριβώς ότι θεωρώ είναι άλλο ομοφυλόφιλος και άλλο πούστης. Ο Χατζηδάκης ήταν ομοφυλόφιλος, αλλά ήταν άντρας όμως, δεν ήταν πούστης. Ο Μαρίνος ο Γιώργος που ήταν φίλος μου, ήταν άντρας, αλλά έλεγε είμαι ομοφυλόφιλος. Το να είσαι, ας πούμε, ο Ρέμος και να παντρεύεσαι κάθε μέρα, επειδή περιμένουμε 20 χρόνια πότε θα γίνει αυτός ο γάμος, δεν παίρνει το αγόρι του να τελειώνουμε. Δηλαδή, καταλαβαίνεις, είναι ντροπή. Άμα δεις, αυτοί όλοι δεν έχουν και ντροπή πια. Γιατί όπως και οι πολιτικοί, κάποια στιγμή ταυτίζουν το προσωπικό τους όφελος με το κοινό συμφέρον. Λέγανε λοιπόν για τον Γιάννη Βαρουφάκη, τι λέγαμε βασικά, ότι ο Γιάννης ο Βαρουφάκης, εγώ τον είδα με τη συνέντευξη με τον Χρήσανθο που βγάζει ένα τριλίκι, ξέρεις, αυτοί βαράνε κιόλας. Με το πολύ αντριλίκι. Βαράνε και γυναίκες, που λες ότι βαράνε γυναίκες και παιδιά, εκεί τελειώνουμε. Λοιπόν, εκεί πάνω που άναψε κουβέντα, δεν άντεξε ο Γιάννης. Και άρχισαν να του φεύγουν τα χέρια αριστερά και δεξιά. Σαν κοπελίτσα. Ο δε ο τσακαλώτος και αυτός θα φεύγει, θα πεταλουδίξεις. Το τρομερό είναι ότι επειδή άρχισε η ορκομοσία, άρχισε η ορκομοσία, είχαμε μισή ώρα καθυστέρηση. Και αναγκαζόταν το κρατική τηλεόραση να δείχνει, γιατί γράφαν τα ονόματα, τα τυπικά. Και για να καλύψει τον χρόνο, μίλαγε, έλεγε διάφορα ιστορικά και έδινε συνέχεια την είσοδο του Τσίπρα, του Παπά, του Νίκου και του δημάρχου του υποψηφίου, του νεαρού, του Σακελαρίδη. Λοιπόν, ο Σακελαρίδης, προσέξτε, αυτά είναι σημαντικά σημειολογικά. Φεύγει κανονικά σαν κοπέλα τελειωμένη, δηλαδή δεν μπορεί να συγκρατηθεί με το κλουτσινάκι του κτλ. Λέγαμε λοιπόν για το Γιάννη τον Βαρουφάκη γιατί του ξέφυγε. Εγώ περιμένω πραγματικά και το περιμένω, δεν το λέω προβοκατόρικα, το λέω ειλικρινά. Έχει γυναίκα, εσύ. Εντάξει, και εγώ έχω γυναίκα και ο Λαζόπουλος έχει γυναίκα, όλοι έχουμε γυναίκα. Και ο Ρέμος παντρεύεται. Δεν σου παντρεύεται. Δεν έχει όχι, θα σου πω, δεν έχει κάνει μετά, αλλά εγώ πιστεύω με αυτό είναι ένα. Γιατί κατηγορούμε και πολλές φορές και ως ομοφοβικός, καμία σχέση. Είμαι το τρίτο, είμαι ομοφυλόφιλος και είμαι περήφανος που είμαι ομοφυλόφιλος. Πες το αγόρι μου. Θα λυτρωθείς και εσύ προσωπικά, θα λυτρωθούμε και εμείς που ταλαιπωρείσαι να πούμε κάτι φερετζέτες γυναίκες αριστερά και δεξιά. Εντάξει, όταν σε κουμπάνε, ο Κωστάκης ο Καραμάλης όταν έβγαινε να πιάσει τη γυναίκα του, που δεν την έχει πιάσει ποτέ, την έπιασε στο μπαλκόνι πρώτη φορά απάνω. Δεν ήξερε πώς γίνεται αυτό. Ήταν σαν να πιάνω εγώ μια παγοκολόνα, ένα γύρο, μάλλον γύρο. Όχι το γύρο θα τον βούταγε, το μαγκάλι το φύλαγε. Αλλά αυτό με σιχαμάρα. Δηλαδή είναι καλό γιατί σαν να είσαι γυναίκα και να λες, να τίνεσαι άντρας, να φοράς μουστάκι και να λες και να είσαι με κοντρή φωνή. Είσαι γυναίκα, είσαι ομοφυλόφιλος, είσαι άντρας. Λοιπόν, εγώ νομίζω ότι θα το κάνουνε. Τους έχω ικανούς να το κάνουμε. Θα γελάσουμε δηλαδή. Κοίταξε να δεις η κατάσταση πραγματικά. Αυτό σου λέει και το στιλιστικό που σου έλεγα μέσα. Ναι. Το ότι έχεις υπουργό οικονομικό με λαχούρι είναι ένα θέμα. Έτσι. Λοιπόν, μέχρι τώρα εγώ το λαχούρι που φόραγε ο κύριος Βαρουφάκης το έβλεπα μόνο στο μάγκα. Στο μάγκα όμως πήγαινε και πάει. Έτσι δεν το συζητάμε. Μιλάμε καλλιτέχνης ολκής.